Το γέμισμα για τον Βάργας που κατέβασε την μπάλα και πλασάρει στον Κορμπούνοφ. Η εκτέλεση του Πίτου Γκαρσία πέρασε 0-1. Offside, δεν υπάρχει γκολ. Με ρίσκο η πάσα του Μπαρόχα, πήγε στο Μάνταλο. Αυτός ωραία στον Βάργας. Εδώ αναπτύσσεται πολύ καλά η ΑΕΚ. Η σέντρα είναι καλή, κεφαλιά ψηλά. Σημαντική ευκαιρία χαμένη από τον Αραβίδη. Ωραία κίνηση του Μάνταλου. Άλλαξε με τον Αραβίδη. Σουτάρει ο Μάνταλος, δοκάρει. Αυτή είναι η πιο σημαντική φάση στο μάτσο 32. Καλή εκτέλεση, πέρασε η μπάλα έξω. Κι άλλο κόρνερ. Ο Λαζαρίδης πρέπει να βρει και τελευταίο την μπάλα στη μονομαχία με τον Λαμπρόπουλο. Μαρσελίνιο. Κοντά του Γκάλο. Ο Ναπολεόνι θέλησε να πατήσει την μπάλα για συμπαίκτη, δεν ήταν κανείς σε επίκαιρη θέση. Τώρα πάει ο Ούμπιντες. Μπαίνει στην περιοχή ο Γοδόη, εκτελεί ο Ουσέρο. Πολύ δυνατό σουτ στο 36. Κόρνερ. Γκάλο. Αραβίδης. Πάλι ο Μάνταλος. Βγαίνει ο Γκορμπούνοφ. Πέρασε ο Μπαρμπόσα. Κράτησε την μπάλα. Γκορμπούνοφ. Ο Μάνταλος σεντράρει. Ο Αραβίδης. Ο Γκορμπούνοφ. Έβγαλε ωραία σέντρα ο Βραζιλιάνος. Η κεφαλιά του Βάργας. Ο Μπαρμπόσα. Διορθώνω. Out. Ναπολεόνι. Ο Πίτου Γκαρσία στην πλάτη της άμυνας της ΣΑΕΚ. Ο Ατρόμητος έχει ευκαιρία με τον Πίτου Γκαρσία να σουτάρει ψηλά στο 66. Εκτέλεσε ο Πιτανίδης, ο Ναπολεόνι κατέβασε την μπάλα, ο Τζανετόπουλος παρενέβη. Επιμένει ο Ιταλός. Ο Μαρσελίνιο. Αραβίδης. Ο Μπαρμπόσα πήρε την κεφαλιά. Καθυστέρηση η εκτέλεση του φάουλ. Κατόπιν υποδείξεων Μομίνη. Στο δεύτερο δοκάρι ο Γκάλο, η κεφαλιά, γκολ! 1-0, η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ με τον Χρυσάντους να είναι στην περιοχή και να κάνει τη διαφορά. Αυτό το γκολ που έψαχνε είναι το πρώτο του με την φανέλα της ΑΕΚ στη Super League. Με το που μπαίνει στο μάτς, κερδίζει το φάουλ και αμέσως μετά σκοράρει για το 1-0 της Ένωσης στο 81. Πίτου Γκαρσία. Έκανε λάθος, έκλεψε ο Αραβίδης. Πήρε ο Μπονανότε, έχει ευκαιρία η ΑΕΚ καθώς είναι 3-2. Ο Χρυσάντους σε τέτα-τέτ, out. Μεγάλη ευκαιρία για το 2-0. Σέντρα του Πίτου Γκαρσία, πέρασε δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία του Ατρόμητου στις καθυστερήσεις του αγώνα. Ξανά η προηγούμενη φάση με την εκτέλεση του φάουλ. Εκεί υπάρχει offside που δεν υποδεικνύει ο βοηθός στην κεφαλιά του μπάλα. Η μπάλα πήγε στο δοκάρι.